Σήμερα που εορτάζουμε την εθνική μας επέτειο και θυμόμαστε βέβαια το όχι που υπόθηκε στους εισβολείς, θυμόμαστε και το περίφημο αυτό θέμα της ελευθερίας και ο ελληνικός λαός βέβαια αγαπάει την ελευθερία και θυσιάζεται για την ελευθερία. Αλλά ποια είναι η αληθινή ελευθερία και πώς εξασφαλίζεται, αυτό βέβαια θα μας το πει ο Δημιουργός μας, ο Κύριος ημών Ιησούς Χριστός. Προσέξτε τι μας λέει. «Γνώσεστε την αλήθεια και η αλήθεια ελευθερώσει μας», δηλαδή μας προσανατολίζει σε κάτι που δεν πάει ο νους μας. Εμείς ξέρουμε ότι για την ελευθερία αγωνίστηκαν οι προγονείς μας, θυσιάστηκαν, έχισαν το αίμα τους. Η ελευθερία είναι βγαλμένη μέσα από τα κόκαλα των Ελλήνων, τα ιερά, όπως λέμε στον Εθνικό Ύμνο. Αλλά είναι όντως ελευθερία αυτή η ελευθερία? Και βέβαια πρέπει να πούμε ότι και σήμερα πολλοί το ομολογούν ότι δεν είμαστε πραγματικά ελεύθεροι. Και άλλαξε απλώς, θα λέγαμε, το αφεντικό. Και στις 25 Μαρτίου που γιορτάζουμε την απελευθέρωση από τους μουσουλμάνους, από τους Τούρκους, ελευθερωθήκαμε άραγε πραγματικά. Οι ίδιοι ήρωες του 21, ο Μακρυγιάννης κλπ, μετά την απελευθέρωση λέγανε ότι εμείς, αν ξέραμε ότι θα φτάνει σε αυτό το χάλι η Ελλάδα να κλείνει τα μοναστήρια επίσημα με νόμους ο αρχηγός του κράτους, ο βασιλέας τότε, ο Όθωνας, και να υποτασσόμαστε στη Δύση, δεν θα αγωνιζόμαστε. Εμείς αγωνιστήκαμε για του Χριστού την πίστη, την Αγία και της πατρίδος την ελευθερία. Γιατί η προϋπόθεση της ελευθερίας της πατρίδος είναι η ελευθερία της ψυχής. Αν κανείς δεν είναι ελεύθερος πνευματικά, ψυχικά, δηλαδή από τα πάθη του, από την αμαρτία, δεν μπορεί να ζήσει αληθινά ελεύθερος, έστω και αν έχει αυτή τη λεγόμενη εθνική ελευθερία, που δεν είναι ελευθερία. Απλώς είναι μια εναλλαγή των αφεντικών. Έφυγαν οι Τούρκοι και ήρθαν οι Φράγκοι. Πρέπει να το ομολογήσουμε. Σήμερα είναι ελεύθερη η πατρίδα μας. Είμαστε εμείς ελεύθεροι? Κάθε άλλο. Είμαστε δούλοι στους Ευρωπαίους, στο μνημόνιο, στη Μασονία να πούμε, σε σκοτεινούς κύκλους να πούμε, και εμείς ακριβώς δεν ξέρουμε ποιοι είναι από πίσω που κινούν τα νήματα, και πίσω και από τους πολιτικούς μας. Η αληθινή ελευθερία θα έρθει και για την πατρίδα, θα έρθει και για όλο τον κόσμο, εάν ελευθερωθεί ο καθένας μας από τα πάθη. Και εκείνος που θα μας ελευθερώσει είναι η αλήθεια. Αυτό λέει ο Χριστός. Γνωρίστε την αλήθεια και η αλήθεια ελευθερώσει μας. Τώρα τι είναι αυτή η αλήθεια? Αυτή η αλήθεια δεν είναι μια ιδέα, ούτε είναι ένα φιλοσοφικό σύστημα, ούτε ένα σύστημα ιδεών. Αλλά η αλήθεια είναι υπόσταση, είναι πρόσωπο. Ο ίδιος ο Κύριος μας είπε, εγώ είμαι η αλήθεια. Οπότε όταν λέγει ο Κύριος γνωρίστε την αλήθεια, είναι σαν να λέει γνωρίστε εμένα. Και όταν λέει γνωρίστε, δεν εννοεί απλώς να τον δούμε, έτσι να μάθουμε κάποια πράγματα από αυτά που είπε, αλλά εννοεί να ζήσουμε τη ζωή του. Το ρήμα γινώσκω στην Αγία Γραφή σημαίνει μετέχω. Ζω δηλαδή αυτό για το, στο οποίο αναφερόμαστε. Γνώσεστε την αλήθεια σημαίνει ζήστε την αλήθεια, ζήστε με την αλήθεια, ζήστε εν Χριστώ. Και τότε θα μπορέσετε, τότε θα ζήσετε και την αληθινή ελευθερία. Η ίδια η αλήθεια, δηλαδή εγώ που είμαι υποστατική αλήθεια, λέει ο Χριστός μας, εγώ θα σας ελευθερώσω. Και ποιος είναι ο τρόπος που γνωρίζουμε τον Χριστό? Αυτό πάλι μας το έχει πει ο Χριστός.
Γιατί ο Χριστός μας λέγει, εγώ είμαι και η οδός, είμαι και η ζωή. Δηλαδή ο δρόμος και ο τρόπος για να ζήσετε σωστά και να ελευθερωθείτε είμαι πάλι εγώ. Επομένως και η γνώση του Θεού γίνεται πάλι με τον Θεό. Γνωρίζουμε τον Χριστό διά του Χριστού. Και ο Κύριος μας είπε ότι εκείνο που είναι το κλειδί που μας γνωρίζει και μας γνωρίζεται και ο ίδιος είναι η τήρηση των εντολών του. Το να κάνουμε το δικό του θέλημα και όχι το δικό μας. Τότε γινόμαστε αληθινά ελεύθεροι. Τι είναι εκείνο που μας σκλαβώνει? Ο Κύριος μας το είπε απερίφραστα. Είναι η αμαρτία. Λέγει, εκείνος που ποιεί την αμαρτία είναι δούλος της αμαρτίας. Είναι ελεύθερος αυτός που κάνει την αμαρτία? Όχι. Είναι δούλος. Αν κανείς δηλαδή ελευθερωθεί από την αμαρτία, ελευθερώνεται πραγματικά. Και ο αληθινός εχθρός δεν είναι απ' έξω, δεν είναι κάποιος λαός, δεν είναι η γείτονη χώρα, ας πούμε. Αλλά ο αληθινός εχθρός είναι μέσα μας. Είναι η αμαρτία με τις τρεις, αν θέλετε, μορφές ή τρεις δομές. Είναι οι τρεις καταστάσεις, οι τρεις εχθροί μας, να το πούμε απλά. Είναι ο κακός εαυτός μας, είναι ο κόσμος, με την έννοια που η Γραφή ονομάζει, δίνει στην λέξη κόσμος, και είναι και ο διάβολος. Αν κανείς δηλαδή θέλει να ελευθερωθεί, να ζήσει αληθινή ελευθερία, πρέπει να νικήσει αυτούς τους τρεις εχθρούς. Τον κακό εαυτό του, δηλαδή την αμαρτία και τα πάθη, και μετά το κοσμικό φρόνημα, τον κόσμο, που για την Αγία Γραφή κόσμο σημαίνει πάλι η δουλεία στα τρία πάθη. Η περηφάνεια, η αλαζονία, η φιλιδονία και η φιλαργυρία. Φιλοδοξία, φιλαργυρία, φιλιδονία. Τα τρία κυρίαρχα χαρακτηριστικά του κόσμου. Ο κοσμικός άνθρωπος είναι αυτός που είναι υποταγμένος σε αυτά τα τρία φύο, όπως λένε οι πατέρες. Αγαπάει τα χρήματα, αγαπάει γενικώς τα υλικά πράγματα, αγαπάει, τιμάται η δόξα του τι θα πει ο κόσμος, είναι δέσμιος σε αυτό. Και αγαπάει και τις ειδονές της σάρκας, την ανάπαυση. Ένας άνθρωπος που είναι δούλος σε αυτά είναι ελεύθερος? Κάθε άλλο, καθόλου ελεύθερος. Βλέπετε ένας άνθρωπος που έχει ανεμική πίστη, περνάει από μια εκκλησία και ντρέπεται να κάνει το σταυρό του. Ενώ ξέρει ότι πρέπει να κάνει το σταυρό του. Είναι ελεύθερος? Δεν είναι. Είναι δούλος σε αυτό που θα πει ο κόσμος. Και σου λέει, μην με δούνε τώρα και με ειρωνευτούνε. Δεν είναι σκλαβιά αυτό? Ενώ αληθινά ελεύθερος θα πει, δεν με ενδιαφέρει τι θα πούνε. Ή μάλλον θα χαρώ κιόλας. Ακόμα ανώτερος βαθμός ελευθερίας, όταν με ειρωνευτούνε. Γιατί τι λέει ο Κύριος, είστε μακάρι όταν ονειδήσωση και διώξωση και ύποση παν πονηρό ρήμα. Ένε και νε μου και του Ευαγγελίου. Είστε μακάρι και πανευτυχείς εάν σας καταδιώξουν, σας ειρωνευτούν, σας λιδωρήσουν, γιατί πιστεύετε σε μένα και κάνετε αυτά που λέω εγώ. Βλέπετε σήμερα, ας πούμε, μία κοπέλα που ντύνεται σεμνά, είναι δακτυλοδεικτούμενη. Και ξέρω πολλά παιδιά που ντρέπονται να ντυθούν, ενώ θέλουν, ενώ καταλαβαίνω ότι δεν πρέπει να ντυθούν, παρασύρονται από τον σειρμό, από τη μόδα. Και ντύνονται όπως όλοι, γιατί λέει, άμα ξεχωρίσω, θα έχω να αντιμετωπίσω κάθε είδους ειρωνίες και προσβολές. Είναι ελευθερία αυτό? Όχι, είναι δουλεία στο τι θα πει ο κόσμος. Βλέπετε πως τα πάθη μας, η φιλοδοξία, η ανθρωπαρέσκεια αλλιώς, το τι θέλουμε να αρέσουμε στον κόσμο, μας δεσμεύει την ελευθερία μας. Αληθινά ελεύθερος λοιπόν είναι αυτός που νικάει αυτούς τους εχθρούς. Τον κόσμο και τον κακό εαυτό του, που είναι παρεμφερή αυτά. Ο κόσμος είναι μέσα μας, τα πάθη δηλαδή, αυτά είναι τα κυρίαρχα πάθη που έχουμε μέσα μας. Και ο άλλος μεγάλος εχθρός βεβαίως είναι ο διάβολος, ο οποίος αποκτάει δικαιώματα
όσο ο άνθρωπος δουλεύει στα πάθη του. Και ενώ εσύ μπορεί να θέλεις και να καταλαβαίνεις ότι είναι λάθος αυτό που κάνεις και θέλεις να αλλάξεις και να διορθωθείς, δεν σε αφήνει ο διάβολος. Γιατί πλέον έχει δικαιώματα επάνω σου. Και σου λέει, ναι μεν, μπορεί εσύ να θέλεις, αλλά εγώ δεν σε αφήνω, διότι τόσα χρόνια μου δούλευες. Είσαι δούλος μου. Και θα πρέπει να κάνει την σωστή διαδικασία για να απελευθερωθεί από τον διάβολο, όπως μας την έχει διδάξει ο Κύριος, που είναι η μετάνοια. Η μετάνοια όπως την διδάσκει ο Χριστός μας όμως, με την εξομολόγηση και με την όλη θεραπευτική έτσι πορεία και αγωγή που μας δίνει η Αγία μας η Εκκλησία, που σημαίνει να λυπηθεί κατά αναλογία του σφάλματος, όπως λένε οι πατέρες. Για την αμαρτία που έκανες και για να μην την επαναλάβεις, θα πρέπει να λυπηθείς, να συντριβείς, να πονέσεις κατά αναλογία του μεγέθους της αμαρτίας. Αν δεν γίνει αυτό, πολύ εύκολα μετά την εξομολόγηση θα ξανακάνεις την ίδια αμαρτία. Δηλαδή, ναι μεν με την εξομολόγηση κόβεται το δικαίωμα του διαβόλου, όπως έλεγε και ο μακαριστός Άγιος Παΐσιος, αλλά δεν κόβεται η κακή συνήθεια, η κακή έξις, δηλαδή το πάθος. Θα πρέπει ο άνθρωπος μαζί με την εξομολόγηση που θα κάνει να αγωνιστεί ασκητικά, ησυχαστικά όπως λέμε, με νηστεία, με προσευχή, για να διώξει τον διάβολο. Θυμηθείτε αυτό που λέγει ο Κύριος, τούτο το γένος των δαιμόνων, ουκ εκπορεύεται ημί εν προσευχή και νηστεία. Η προσευχή και η νηστεία με τη γενικότερη έννοια, η κακοπάθεια δηλαδή του σώματος, ο πόνος, ο κόπος που κάνουμε όμως για τον Χριστό, όχι για να δυνατήσουμε, για να χάσουμε κιλά, αυτά κόβουν σιγά σιγά, με τη χάρη του Θεού βέβαια, τα πάθη από τον άνθρωπο. Οποιόν την αμαρτία, δούλος εστί της αμαρτίας. Εκείνος που κάνει την αμαρτία, είναι δούλος της αμαρτίας. Μα θα πει κανείς, γιατί να μην μπορούμε να κάνουμε τα πάντα. Ο άνθρωπος, πράγματι, θέλει να είναι ελεύθερος και να μπορεί να κάνει τα πάντα. Αλλά τον συμφέρουν τα πάντα, λέει ο Απόστολος Παύλος. Πάντα μη έξεστη, αλλού πάντα συμφέρει. Όλα μου επιτρέπονται, αλλά δεν συμφέρουν τα πάντα. Σήμερα πάρα πολλοί νέοι και γενικώς οι άνθρωποι λένε, μη με καταπιέζετε, αφήστε με ελεύθερο να κάνω ό,τι θέλω. Και μάλιστα κυριαρχεί και το σύνθημα, ζήσε όπως θέλεις και κάνε ό,τι θέλεις. Και αυτή είναι η συνταγή που λανσάρεται ως συνταγή ευτυχίας. Αλλά όταν κανείς το κάνει αυτό, ουσιαστικά δεν γίνεται ελεύθερος, αλλά τι, υποδουλώνεται στα πάθη και στον διάβολο. Είναι αυτή η συνταγή που έδωσε και ο αρχαίκακος Όφης στην Εύα και στον Αδά. Τι σας είπε ο Θεός, να μην φάτε από όλα τα δέντρα ψέμα. Όχι, λέει η Εύα, μας είπε να φάμε από όλα εκτός από ένα. Κακώς έπιασε κουβέντα μαζί του, πρώτο λάθος. Μετά ο διάβολος, κοιτάξτε τι πανούργος είναι. Α, ξέρεις γιατί σου το είπε αυτό ο Θεός. Γιατί άμα φάτε από αυτό που σας είπε να μην φάτε το δέντρο, θα γίνετε σαν και αυτόν. Βλέπετε συκοφαντία. Δηλαδή τι, της είπε έμεσα, ο Θεός είναι φθονερός. Ο Θεός δεν θέλει το καλό σας. Θέλει να σας δεσμεύσει την ελευθερία σας και να σας έχει υποταγμένους. Θα σας πω εγώ το μυστικό. Το μυστικό είναι να φάτε από αυτό που σας είπε ο Θεός να μην φάτε και τότε θα γίνετε πραγματικά θεοί. Αληθινά ελεύθεροι ουσιαστικά. Του στάζει ελευθερία. Και σήμερα και πάντα αυτό δεν λέει στους ανθρώπους. Μακριά από την Εκκλησία, από τους παπάδες, από τα μη, από τα όχι, από τα πρέπει. Αφήστε τα αυτά. Ελάτε σε μένα. Θα έρθετε σε μένα και θα μπορείτε να κάνετε ό,τι θέλετε. Και πάνε τα καημένα τα παιδιά και πάνε οι άνθρωποι γενικότερα. Και αντί να ελευθερωθούν, τι βρίσκουν? Τη χειρότερη σκλαβιά. Γιατί ο διάβολος είναι ψεύτης και αρχηγός και εφευρέτης του ψεύδους. Και ενώ σου τάζει ελευθερία, σε κάνει πλέον υποχείριό του. Πέστε μου, ένας ναρκωμανής είναι ελεύθερος?
Καθόλου ελεύθερος. Πόσα παιδιά τα καημένα θέλουν να απαλλαγούν από τα ναρκωτικά και δεν μπορούν. Και κάνουν αγώνα και έρχονται μερικά και εξομολογούνται και όλες προσπαθούν και κλαίνε και ζητάνε βοήθεια. Αλλά βλέπετε πόσο κρατεός είναι ο πονηρός και η κακή συνήθεια. Γι' αυτό μην πιστεύουμε το διάβολο. Ο διάβολος μας λέει κάντε ελεύθερα την αμαρτία για να μας σκλαβώσει. Και κάθε φορά που κάνουμε την αμαρτία γινόμαστε όλο και πιο ασθενικοί στη διάπραξη του καλού. Την επόμενη φορά που θα έρθει η ίδια πρόκληση για να αμαρτήσουμε θα την κάνουμε πιο εύκολα την αμαρτία. Και σιγά σιγά δημιουργείται μια ροπή μέσα μας προς το κακό. Δημιουργείται μια κακή έξι που τη λέμε πάθος. Ένας λογουχάρι που θυμώνει μια φορά θύμωσε δεν έχει ακόμα το πάθος. Αλλά αν θυμώσει και δεύτερη και τρίτη και δέκατη σιγά σιγά αρχίζει να μοιάζει με τον διάβολο. Και λες πώς κάνει αυτό, σαν δαιμονισμένος κάνει. Πώς έφτασε σε αυτή την κατάσταση. Σιγά σιγά επαναλαμβάνοντας αυτή την αμαρτία του θυμού, του άκερου θυμού, του κακού θυμού, γιατί υπάρχει και καλός θυμός, έπεσε και έφτασε στην κατάσταση του πάθους, το οποίο βέβαια μετά είναι δυσεξάλειπτο. Και επίσης τα πάθη είναι και φιλεπίστροφα, δηλαδή αγαπάνε να επιστρέφουν. Γι' αυτό θα πρέπει ο άνθρωπος όσο πιο πολύ δούλεψε στα πάθη, τόσο πιο πολύ μετά να πονέσει, να συντριβεί, να κλάψει, να μετανοήσει για να μην ξαναγυρίσει στην ίδια κατάσταση. Θα πείτε, δεν είναι δυνατόν να μπορούμε να κάνουμε τα πάντα και να μην γινόμαστε και δούλοι στην αμαρτία, στα πάθη. Δηλαδή να μην έχουμε κάποιο ζυγό, κάποιο περιορισμό της ελευθερίας μας. Δεν είναι δυνατόν. Οπωσδήποτε κάπου θα υποταχθούμε ή θα πάρουμε το ζυγό του Χριστού που μας λέει ο Κύριος ότι είναι ο ελαφρότερος ή θα πάρουμε μετά το ζυγό που βάζει ο διάβολος που μας τάζει ότι δεν υπάρχει ζυγό σε μένα αλλά είναι ο χειρότερος και ο πιο βασανιστικός ζυγός. Ένας τραγικός ποιητής, ίσως τον έχετε ακούσει, ο Λαπαθιώτης, ο οποίος αυτοκτόνησε τελικά στα χρόνια του πολέμου, του Μεσοπολέμου, έλεγε «Μη ζητάς να με αναστήσεις, δεν μπορώ». Είχε φτάσει ο άνθρωπος σε τέτοια κατάσταση απελπισίας, γιατί ο διάβολος αυτό κάνει. Τον επιμελεί στην αρετή, προσπαθεί να τον ρίξει στην αμέλεια. Όλους μας. Γι' αυτό κανένας δεν είναι άφοβος, δεν πρέπει να είναι άφοβος. Πάντα πρέπει να, όσο ζούμε στη ζωή αυτή να προσέχουμε. Αν καταφέρει να μας ρίξει στην αμέλεια, μια μέρα να μην κάνεις τον κανόνα σου, να μην κάνεις τα πνευματικά σου κλπ. Να μην πας μια κυρία και στην εκκλησία, τέλος πάντων, τι πειράζει. Μετά θα καταφέρει να μας ρίξει στην αμαρτία. Γιατί η αμέλεια οδηγεί στην αμαρτία, στην πτώση. Η πτώση μετά θα προσπαθήσει ο διάβολος να την εκμεταλλευτεί, ώστε να μας οδηγήσει στην απελπισία. Σήμερα, τώρα στον Εσπερινό γιορτά, ακούσαμε το όνομα του Οσίου Αβραμίου. Αυτός είναι ένας καταπληκτικός Άγιος και είναι μία συνταγή για ελευθερία. Όπως και κάθε Άγιος, ξέρετε. Αν πάρετε έναν Άγιο, τον Άγιό σας και τον μιμηθείτε, θα γίνετε αληθινά ελεύθεροι. Αυτός ο Όσιος ήταν ασκητής στην έρημο, 50 χρόνια ασκητής. Κοιτάξτε η ελευθερία που είχε. Επειδή θα λέγαμε δέσμευσε τον εαυτό του, περιόρισε τον εαυτό του, δεν βγήκε ποτέ από το ασκητήριό του παρά μόνο για να πάει στην πιο βαθιά έρημο. Είχε να πάει στην πόλη 50 χρόνια. Ήτανε αληθινά ελεύθερος άνθρωπος. Είχε έναν αδελφό ο οποίος πέθανε και είχε ο αδελφός του και ένα παιδάκι μικρό, το οποίο έμεινε ορφανό, ένα μικρό κοριτσάκι, 7 χρονών. Του το πήγανε εκεί γιατί δεν το έπαιρνε κανένας, είχε μείνει στον δρόμο, θα γινότανε παιδί του δρόμου. Και ο Άγιος, κοιτάξτε την ελευθερία του, το δέχτηκε, το κράτησε κοντά του. Ενώ ήταν ασκητής και θα λέγαμε είναι και λίγο παραξηγήσιμο τώρα να έχεις δίπλα σου και ένα κορίτσι μικρό.
Δεν ξέρανε, ο κόσμος είναι ευσκανδάλιστος. Όμως ο Άγιος την έβαλε δίπλα του, την έφτιαξε ένα μικρό σπιτάκι με όλα τα αναγκαία, την μάθαινε γράμματα, ο γέροντας τώρα ασκητής να μαθαίνει στο μωρό γράμματα. Και σιγά σιγά το παιδί μεγάλωσε και από ό,τι φαίνεται θέλησε και αυτή να ακολουθήσει το δρόμο του θείου της, να γίνει και αυτή η μοναχή, ασκήτρια. Και προφανώς είχε δώσει κάποιες υποσχέσεις. Και έμενε δίπλα και ασκήτευε και προχωρούσε πολύ καλά στην αρετή. Και τι έκανε ο διάβολος? Έστειλε έναν ανήθικο νέο, ο οποίος υποκρίθηκε τον ευλαβή και ζήτησε συμβουλή τάχα της από τον γέροντα. Και ξαναπήγε και ξαναπήγε πολλές φορές, αλλά ο σκοπός του ήταν πονηρός. Κάποια φορά που ο γέροντας, που δεν είχε υποπτευθεί κάτι, είχε φύγει για τη βαθύτερη έρημο, πήγε αυτός και παρέσυρε την κοπέλα, η οποία είχε εντωμεταξύ μεγαλώσει, στην αμαρτία. Και μετά εξαφανίστηκε. Η Μαρία, έτσι λεγόταν η ανιψιά του οσίου Αβραμίου, για τον οποίο μιλάμε, έπεσε σε απελπισία. Μόλις κατάλαβε τι είχε κάνει, ότι είχε κυλιστεί στο βούρκο, έπεσε σε απελπισία και δεν άντυχε την φωνή του διαβόλου, ο οποίος τώρα τι της έλεγε. Προσέξτε, ενώ στην αρχή, πριν την αμαρτία, ο διάβολος λέει, κάνε το, δεν είναι τίποτα, τίποτα δεν είναι. Ένα μυρμηγκάκι είναι, τίποτα δεν είναι η αμαρτία. Μετά της έλεγε, δεν υπάρχει σωτηρία για σένα. Τελείωσες. Δεν πρόκειται ο Χριστός να σε συγχωρήσει ποτέ για αυτό που έκανες. Οπότε η κοπέλα δεν άντυχε και τι έκανε, έφυγε, εξαφανίστηκε. Γύρισε ο Όσιος, φώναζε, δεν την βρήκε, μία μέρα, δύο μέρες, κατάλαβε ότι είχε φύγει. Αλλά πού είχε πάει, δεν ήξερε. Δύο χρόνια έκλαιγε κάθε μέρα, προσευχότανε για αυτήν, έκανε κόπους, τριπλασίασε τους κανόνες του, ενώ ήταν γέροντας, και μετά από δύο χρόνια έμαθε ότι είχε πάει σε μια μακρινή πόλη, την Αϊσό, και είχε γίνει γυναίκα του δρόμου. Οπότε κοιτάξτε τώρα η ελευθερία του γέροντα. Είχε 50 χρόνια να βγει από την έρημο. Και τι κάνει? Ζητάει μια στρατιωτική στολή. Βγάζει τα ράσα του, θα λέγαμε, και φοράει τη στολή ενός στρατιώτη. Και αποφασίζει να πάει, πήρε και ένα γρήγορο άλογο, να πάει στην πόλη. Στην πόλη τώρα, πώς θα έβρισκε τη Μαρία? Άρχισε να ρωτάει τους διαβάτες πού είναι το σπίτι της αμαρτίας. Ένας γέρος άνθρωπος τώρα, σκεφτείτε πόσο εξευτελιστικό είναι. Όμως, να η αληθινή ελευθερία, δεν τον ένοιαζε το γέροντα τι θα πει ο κόσμος. Σου λέει, για χάρη του Χριστού, εγώ θα προσπαθήσω να σώσω αυτή την ψυχή. Πήγε στο σπίτι και εκεί πάλι υποκρίθηκε. Ενώ δεν είχε φάει ποτέ του κρέας, ζήτησε να φάει κρέας. Ζήτησε και την κοπέλα αυτή, χωρίς να αποκαλύψει ποιος είναι. Έφαγε το κρέας που δεν είχε φάει 50 χρόνια. Ήπιε και κρασί που είχε να πιει 50 χρόνια μαζί της. Και μετά πήγε και στο ιδιαίτερο δωμάτιο. Και αυτή τον έβλεπε ότι είναι κάπως έτσι διστακτικός και για να του δώσει θάρρος πήγε να τον αγκαλιάσει. Και τότε οσφράνθηκε την ευωδία του γέροντα. Γιατί ο γέροντας ευωδίαζε, είχε το άρωμα του Αγίου Πνεύματος, όπως πρέπει να έχουμε όλοι οι χριστιανοί. Και θυμήθηκε και κατάλαβε ποιον έχει μπροστά της. Συγκλονίστηκε. Της λέει, Μαρία, δεν με γνώρισες? Εγώ είμαι. Και αφού της είπε τα λόγια που έπρεπε, αυτή μετανόησε. Συγκλονίστηκε, φύγανε από μια κρυφή πόρτα εκεί, χωρίς να τους πάρουν είδηση. Γύρισε πίσω στο ασκητήριο και έγινε και αυτή οσία. Και αν θυμάμαι καλά, έκανε και αυτή θαύματα. Τα λέω όλα αυτά για να δούμε τι σημαίνει αληθινή ελευθερία. Πως οι Άγιοι είναι η συνταγή για να γίνουμε αληθινά ελεύθεροι. Και προσωπικά και εθνικά. Είναι η ελευθερία από τα πάθη. Είπαμε λοιπόν ποιοι μας δεσμεύουν. Μας δεσμεύει η αμαρτία, ο οποίος την αμαρτία είναι δούλος της αμαρτίας.
Και όλος ο αγώνας τώρα πρέπει να είναι στο να ελευθερωθούμε από αυτούς τους τρεις εχθρούς που μας ρίχνουν στην αμαρτία, που είναι ο παλαιός άνθρωπος, τα πάθη και μάλιστα οι αρχηγοί των παθών, οι οποίοι κατά τους πατέρες είναι τρεις. Είναι η ραθυμία, είναι η λύθη, είναι και η άγνοια. Ο δεύτερος εχθρός είναι ο κόσμος, το κοσμικό πνεύμα φρόνημα, με τα κοσμικά στερεότυπα, το φόβο του κόσμου, του τι θα πει ο κόσμος, και γενικά η φιλαυτία, η οποία γεννά τα τρία βασικά πάθη, τις τρεις άρρωστες αγάπες. Φιλαργυρία, φιλοδοξία, φιλιδονία. Τι λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Ευαγγελιστής? Πάντο εν το κόσμο, δηλαδή η επιθυμία της σαρκός και η επιθυμία των οφθαλμών και η αλαζονία του βίου. Αυτά είναι τα τρία βασικά πάθη. Επιθυμία της σαρκός, φιλιδονία, επιθυμία των οφθαλμών, φιλαργυρία, το μάτι είναι άπλιστο, δεν χορταίνει με τίποτα, και η αλαζονία του βίου, φιλοδοξία, περηφάνεια. Και ο τρίτος εχθρός, ο διάβολος, ο οποίος μας δεσμεύει λόγω των αμαρτιών μας, έχοντας και διεκδικώντας από τον Χριστό τα δικαιώματά του. Και μία αμαρτία να έχουμε, ξέρετε, ανεξομολόγητη, αμετανόητη, είναι αρκετή για να μας κολλάσει. Θα σας πω ένα περιστατικό, γιατί τα περιστατικά μένουν. Το άκουσα κι εγώ από έναν φίλο, πολύ αγαπητό ιερομόναχο, που το είχε ζήσει ο ίδιος, οπότε είναι εγγυημένο, πραγματικό, δεν είναι φανταστικό, και είναι της εποχής μας. Είχε πάει σε ένα νοσοκομείο και εκεί συνάντησε έναν φίλο του, ιερέα, πολύ λυπημένο. Του λέει, «Πάτερ, τι συμβαίνει?» Να, λέει, «Κοίταξε, έχω εδώ το νεοκόρο που είχα στην εκκλησία μου πάρα πολλά χρόνια, πνευματικό μου παιδί, ο οποίος είναι στα τελευταία του». Αυτό δεν είναι λυπηρό, έτσι είναι αναμενόμενο, όλοι θα έρθουμε κάποια στιγμή στην κατάσταση. Το λυπηρό είναι ότι βλέπει δαίμονες σε αυτή την τελική φάση, ας πούμε, της ζωής του. Και ξέρετε, όταν κανείς, ας πούμε, φτάνει στο τέλος της ζωής του, επειδή πέφτει το καταπέτασμα, θα λέγαμε, με τον... βλέπει τον πνευματικό κόσμο και βλέπει ανάλογα με την ζωή που έχει κάνει, είτε τους αγγέλους, οι οποίοι έρχονται να παραλάβουν την ψυχή του, είτε τους δαίμονες. Τότε λοιπόν έβλεπε τους δαίμονες, δεν ήταν καλό πράγμα, καθόλου καλό. Πήγανε μαζί να τον δούνε, του λένε, «Τι βλέπεις?» Να, λέει, «Βλέπω κάποιους μαύρους άγριους, οι οποίοι είναι δίπλα μου και με βλέπουν και θέλουν να με αρπάξουν και με περιγελούν κιόλας, γιατί, λέει, βλέπουν και κάτι στην πλάτη μου κολλημένο, το διαβάζουν, ένα χαρτί ήταν αυτό, και γελάνε. Είναι, λέει, και οι άγγελοι, αλλά οι άγγελοι δεν τολμούν να μπουν μέσα στο δωμάτιο, είναι στην πόρτα». Πολύ στενοχωρημένοι. Τότε φώτισε ο Θεός τον ιερέα και λέει, «Μπορείς να πεις στους αγγέλους να διαβάσουν τι λέει αυτό το χαρτί που είναι καρφιτσωμένο στην πλάτη σου?» Αυτός αναχάθηκε λίγο, βυθίστηκε, έχασε την επαφή με τον περιβάλλον και κάτι σαν να μουρμούριζε. Μετά από λίγο επανήλθε και λέει, «Πάτερ, ναι, μου είπανε τι γράφει. Είναι μια αμαρτία που είχα κάνει στα νιάτα μου και είχα ντραπεί τότε να την εξομολογηθώ και μετά την ξέχασα. Μια βαριά σαρκική αμαρτία». Οπότε, λέει, ο ιερέας, «Βγείτε όλοι έξω για να μου πει την αμαρτία». Τον πνευματικός. Πράγματι, ο άνθρωπος είπε την αμαρτία και αμέσως ηρέμησε, άλλαξαν όλα. Του λένε, «Τώρα τι βλέπεις?» Λέει, «Οι δαίμονες έφυγαν γριλίζοντας, πολύ αγριεμένοι, γιατί είπα την αμαρτία, και ήρθανε μέσα, λέει, οι άγγελοι, πολύ χαρούμενοι. Και να σου πω, λέει, και κάτι. Αυτό το χαρτί που είχα καρφιτσωμένο στην πλάτη μου, τώρα το βλέπω καρφιτσωμένο στο πετραχύλι σου».
Καταλάβατε τι σημαίνει να λυθούν τα δικαιώματα του διαβόλου, ε? Με την εξομολόγηση λύγονται τα δικαιώματα. Μια αμαρτία δεν είχε πει ο άνθρωπος και οι δαίμονες ήταν έτοιμοι να τον αρπάξουν. Να πως δεσμευόμαστε. Γι' αυτό έτσι, σίγουρα σας το λένε οι πνευματικοί σας πατέρες, μην αφήνετε ανεξομολόγητες αμαρτίες για πιο μετά. Μπορεί να μην το θυμηθείτε, να το ξεχάσετε. Και τι θα πιντρέπομαι από την αμαρτία. Αυτή η ντροπή, λέει ο Ιερός Όστομος, είναι του διαβόλου. Ντροπή να έχεις όταν κάνεις, ότι πας να κάνεις την αμαρτία. Όχι όταν είναι να την αποκαλύψεις και να ελευθερωθείς. Επομένως, η πάλι είναι και με το διάβολο, με τα δικαιώματα που έχει και με τις δεσμεύσεις που μας βάζει εξαιτίας ακριβώς αυτών των δικαιωμάτων. Να δούμε πρώτα την ελευθερία από τον παλαιό άνθρωπο και από τον κόσμο. Πώς κατορθώνεται. Βέβαια είναι τεράστιο το θέμα, αλλά έτσι ακροθυγώς θα πούμε κάποια πράγματα, συνοπτικά αν θέλετε, και ίσως και κάποια άλλη φορά να το αναπτύξουμε πιο πολύ. Ο τρόπος βέβαια που ελευθερωνόμαστε από τον παλαιό άνθρωπο και τον κόσμο, δηλαδή από τα πάθη, όπως τα είπαμε προηγουμένως, είναι η μετάνοια. Είναι επίσης το κατά Θεόν πένθος, το οποίο όπως λένε οι πατέρες είναι φυλακτικό των αρετών. Δεν αρκεί δηλαδή να πάψεις το κακό, τη μετάνοια, και να αρχίσεις να κάνεις το καλό, αλλά θα πρέπει και να μείνεις σταθερός στο καλό. Γιατί πολλοί μετανοούν, πολλοί μάλλον εξομολογούνται, αλλά λίγοι μετανοούν πραγματικά και μένουν σταθεροί στη μετάνοια. Και εκεί είναι το πρόβλημα. Ξέρετε, υπάρχουν τα λεγόμενα παιγνίδια της χάριτος. Και όταν κανείς έρχεται σε μία κατάσταση μετανοίας, στην αρχική φάση ο Θεός του δίνει πάρα πολύ χάρη δωρεάν, χωρίς να έχει κάνει δηλαδή κάτι, να έχει κάνει ανάλογους κόπους για να κερδίσει αυτή τη χάρη. Το κάνει ο καλός Θεός για να μας δείξει σε τι παράδεισο μας έχει καλέσει. Και εκείνη την πρώτη περίοδο της χάριτος όλα είναι πολύ εύκολα. Θυμηθείτε και εσείς τον εαυτό σας πώς ζούσατε μετά την πρώτη σας καλή εξομολόγηση, την μεταστροφή σας στον Χριστό, που η προσευχή ήταν πολύ άνετη, η αγάπη στον Χριστό επίσης έντονη, η διάθεση για μελέτη πνευματική πολύ μεγάλη. Όλα αυτά είναι όμως της χάριτος του Θεού. Έρχεται μετά το δεύτερο στάδιο η λεγόμενη υποστολή της χάρης για παιδαγωγικούς λόγους ή και λόγω της δικής μας υπερηφάνειας, όπου η χάρης κρύβεται λίγο και μένει ο άνθρωπος κάπως μόνος του, έτσι νομίζει. Και αρχίζουν οι λογισμοί και αρχίζει η δυσκολία στην προσευχή και αρχίζει μια κατάσταση πάλης, θα λέγαμε. Παλεύει ο άνθρωπος με τον εαυτό του και είναι αυτή η περίοδος που μπορεί να κρατήσει και πολλά χρόνια. Και εκεί κρινόμαστε. Αν εκεί μείνουμε σταθεροί, τότε κερδίσαμε. Αν εκεί όμως αφήσουμε τον αγώνα και γυρίσουμε πίσω στον ίδιο εμετό, όπως λέει η Γραφή, τότε βέβαια είμαστε οι τραγικότεροι των ανθρώπων. Θα πρέπει λοιπόν σε αυτό το στάδιο να μείνουμε σταθεροί. Να φυλάξουμε έστω και με νύχια και με δόντια τον στοιχειώδη αγώνα, τον πνευματικό, τη στοιχειώδη αγωνιστική προσπάθεια. Λέει ο Άγιος Νικόδημος στον όρο του πόλεμου ένα πολύ ωραίο και πολύ παρήγορο. Εάν βλέπεις, λέει, στον εαυτό σου, όχι ότι δεν προοδεύεις πνευματικά, ούτε ότι μένεις στάσιμος, αλλά ότι πας πίσω, ότι χειροτερεύεις, ακόμα και τότε, λέει, μην απελπίζεσαι. Συνέχισε τον αγώνα σου και ο Χριστός μας που θα σε βρει σε αυτόν τον αγώνα θα σε σώσει. Γιατί αυτό μπορούμε να κάνουμε. Δεν μπορούμε εμείς να έχουμε τα αποτελέσματα που εμείς θέλουμε. Αυτό είναι του Θεού το αποτέλεσμα. Στο χέρι μας είναι ο αγώνας, η προσπάθεια, η διάθεση, το να θέλουμε να σωθούμε. Να έχουμε αυτή την αρχική θέληση, την προαίρεση όπως λένε οι Άγιοι Πατέρες. Επομένως, αρχίζουμε με τη μετάνοια, αφήνουμε την αμαρτία, γυρνάμε στο καλό, φυλάμε το καλό με το κατά Θεόν πένθος. Τι είναι το κατά Θεόν πένθος?
είναι η κατάσταση αυτή η οποία έχει δάκρυα, έχει συντριβή για την αμαρτία στην οποία πέσαμε, γιατί λυπήσαμε τον Κύριό μας, τον αγαθό, τόσα χρόνια δουλεύοντας στην αμαρτία, η οποία όμως, προσέξτε, δεν έχει μέσα απελπισία. Το κατά Θεόν πένθος έχει μέσα ελπίδα, έχει μέσα χαρά. Γι' αυτό μιλάμε για χαρμολύπη. Αλλά χρειάζεται το πένθος. Και καλό είναι να προσπαθούμε κάθε μέρα έστω λίγο να κλαίμε για τις αμαρτίες μας, να ζητάμε με δάκρυα το έλεος του Θεού. Έτσι φυλάμε τη μετάνοια, φυλάμε τις αρετές. Φυλάμε το καλό στο οποίο μπήκαμε και για το οποίο αγωνιζόμαστε. Και ένα τρίτο μέσο για να απελευθερωθούμε από τον παλαιό άνθρωπο είναι η νηστεία, η συντριβή, η σωματική κακοπάθεια και η ταπεινοφροσύνη. Είναι αυτά τα οποία τα λέμε με μία λέξη άσκηση. Η ασκητική ζωή δεν είναι μόνο για τους μοναχούς. Και αυτό δεν το λέω εγώ, το λέει ο Άγιος Πορφύριος και όλοι οι Άγιοι το λένε. Και ένας σύγχρονος Άγιος, ο Άγιος Ιουστίνος Πόποβιτς, έλεγε κάτι πολύ ωραίο. Οι ενορίες, λέει, θα πρέπει να γίνουν ασκητικά κέντρα. Οι ιερείς δηλαδή να διδάσκουν στο λαό την άσκηση. Αλλά για να γίνει αυτό βέβαια πρέπει να έχουμε ασκητές ιερείς. Μακάρι. Γιατί χωρίς την άσκηση, την νηστεία και λοιπά, την όλη κακοπάθεια, δεν φεύγει το πάθος, δεν φεύγουν τα πάθη, δεν φεύγει ο διάβολος. Ε? Τούτο το γένος σου και εκπορεύεται ημίεν προσευχή και νηστεία, είπε ο Κύριος. Και λέει και κάτι πολύ ωραίο ο Άγιος Μάξιμος, ομολογητής. Είναι καταπληκτικός Άγιος και πολύ έτσι συμπυκνωμένα τα λέει με μία φράση. Κοιτάξτε τι λέει. Είπαμε, ο εχθρός μας είναι η αμαρτία. Μην το ξεχνάτε αυτό. Όποιος είναι σκλάβος, όποιος κάνει την αμαρτία είναι σκλάβος. Σε καμιά περίπτωση δεν είναι ελεύθερος. Λέει λοιπόν ο Άγιος Μάξιμος, τι είναι αυτό που μας ελευθερώνει από την αμαρτία? Προσέξτε, είναι μια καταπληκτική φράση. Κακοπάθεια και ταπείνωση ελευθερώνουν τον άνθρωπο από όλα τα πάθη, από όλες τις αμαρτίες. Η μεν κακοπάθεια από τη σωματική αμαρτία, η δε ταπείνωση από την ψυχική. Βλέπετε, με μία φράση μας τα λέει όλα. Θες να ελευθερωθείς από αυτόν που σε σκλαβώνει, από το μαύρο αφεντικό, όπως έλεγε ο Άγιος Παΐσιος, που μας κάνει τη ζωή μας μαύρη. Αυτός μας κάνει τη ζωή μας μαύρη. Δεν φταίει το έμφυα, δεν ξέρω τι άλλο, το δουνουτού, η πολιτική. Το μαύρο αφεντικό φταίει. Λοιπόν, θέλεις να φύγεις, σου λέει ο Άγιος Μάξιμος. Δύο πράγματα. Αγάπησε την κακοπάθεια και αγάπησε την ταπείνωση. Πώς θα φύγουν τα σωματικά, τα σαρκικά πάθη που βασανίζουν τους ανθρώπους σήμερα? Πάρα πολύ βασανίζουν οι άνθρωποι τα σαρκικά πάθη. Άμα δεν κάνει λίγο νηστεία το παιδί, λίγο ασκητική προσπάθεια. Τρώει, κοιμάται. Όλη την ημέρα στο διαδίκτυο, τι θα κάνει μετά, πού θα ξεσπάσει η σάρκα μετά, θα φουντώσουν τα σαρκικά πάθη. Το γένος αυτό δεν φεύγει παρά με νηστεία και προσευχή. Και η ταπείνωση, πώς θα φύγει η περηφάνεια, πώς θα φύγει η κατάκριση, το θάψιμο που λέμε ο ένας θάβει τον άλλον, και τόσο πολύ δυσκολευόμαστε και σε αυτό το αμάρτημα και εμείς οι χριστιανοί που πάμε στην Εκκλησία, αν δεν ταπεινωθεί ο άνθρωπος. Οπότε το πρόβλημα τώρα, αν θέλετε, της ελευθερίας, μετατίθεται στο πώς θα κάνουμε τη σωστή αυτή αγωγή στον εαυτό μας. Αξίζει να το ερευνήσουμε, γιατί είναι κέριο θέμα. Ποιος δεν θέλει να είναι ελεύθερος? Η ελευθερία, ξέρετε, είναι ένα δώρο που μας το έδωσε ο Θεός. Είναι το λεγόμενο αυτεξούσιο. Και όλοι οι άνθρωποι το έχουμε μέσα μας. Θέλουμε να είμαστε ελεύθεροι. Αλλά μας έχει πλανήσει ο διάβολος και αντί να ζητήσουμε την ελευθερία στον περιορισμό, τον καλό που μας βάζει ο Χριστός, την αναζητούμε εκεί που λέει ο διάβολος, που δεν υπάρχει.
Γιατί για να γίνεις αληθινά ελεύθερος, πρέπει να σφίξεις τον εαυτό σου. Πρέπει να καθαριστείς. Πότε καθαρίζεται το νερό? Όταν περάσει μέσα από πολύ λεπτούς ιθμούς. Λέμε διηλιστήρια. Τι είναι τα διηλιστήρια? Είναι πολύ λεπτές τρύπες, σωλήνες, πολύ μικροί, τριχοειδείς αν θέλετε, που περνάει από εκεί μέσα το καθαρό νερό ή το καθαρό πετρέλαιο, ό,τι θέλουμε να καθαρίσουμε. Αν δεν σφίξεις τον εαυτό σου, αν δεν τον περιορίσεις, αν δεν τον διηλύσεις, δεν μπορείς να καθαριστείς. Και αν δεν καθαριστείς από τα πάθη, δεν μπορείς να είσαι ελεύθερος. Γιατί είπαμε, ο δούλος των παθών είναι, αυτός που κάνει, ενεργεί τα πάθη, είναι δούλος, είναι σκλάβος. Ο ποιών την αμαρτία, δούλος της αμαρτίας. Η κακοπάθεια για την οποία μας μιλάει ο Άγιος Μάξιμος είναι δύο ειδών. Αξίζει να το προσέξουμε και αυτό. Είναι εκούσια και είναι και ακούσια. Εκούσια είναι αυτή που κάνουμε εμείς με τη θέλησή μας. Πώς θα την κάνουμε αυτή? Πάντα με την οδηγία του πνευματικού μας. Μην κάνετε μόνοι σας ασκήσεις. Διάβασα στον τάδε Άγιο, έκανε τόσες μέρες νηστεία, δεν ήπιε τόσες μέρες νερό κλπ. Θα παίρνουμε ευλογία για την άσκηση, για το πώς η άσκηση θα κάνουμε. Πώς η νηστεία, πώς η αγρυπνία, πόσες μετάνοιες κλπ. Και υπάρχει και η ακούσια κακοπάθεια, πολύ ωραία και αυτή, που τη δίνει ο Χριστός για να συμπληρώσουμε την εκούσια. Γιατί πολλές φορές είμαστε ράθυμοι και αρχίζουμε τις δικαιολογίες. Πάτερ, είναι εντάξει, τώρα είναι νηστεία, αλλά ξέρεις, εγώ παίρνω φάρμακα πολλά, κουράζομαι πολύ. Δεν λέω, μη με παραξηγήσετε, μπορεί όντως να είναι και αληθινά αυτά. Αλλά καμιά φορά δεν παίρνει και η ραθυμία μας λίγο. Και ζητάμε εκτόσεις. Οπότε κάνουμε μειωμένη, θα λέγαμε, εκούσια άσκηση. Οπότε έρχεται μετά ο καλός Θεός και μας συμπληρώνει και μας δίνει μια ασθένεια, μας δίνει μια κακοπάθεια ακούσια. Και λέει ο κόσμος, τι κακό σε βρήκε. Και ο καλός άνθρωπος λέει, τι καλό με βρήκε. Ξέρεις τι καλό πράγμα είναι η αρρώστια. Τι έλεγε ο Άγιος Παΐσιος? Όσο, λέει, με ωφέλησαν οι αρρώστιες μου, δεν με ωφέλησε όλη η άσκηση που έκανα. Που έκανε τρομερή άσκηση ο Άγιος Παΐσιος, άφθαστος στην άσκηση. Αλλά αυτό ακριβώς έλεγε, και αυτό είναι μεγάλη αλήθεια. Ο καλός Θεός δηλαδή συμπληρώνει, και ουσιαστικά αυτός είναι που μας καθαρίζει μέσα από αυτές τις ακούσιες κακοπάθειες. Μια συκοφαντία επίσης ταπεινώνει την ψυχή πάρα πολύ. Δεν το αντέχουμε. Γιατί δεν το αντέχεις? Γιατί δεν το βλέπεις πνευματικά. Αν το δεις πνευματικά, πολύ θα χαρείς, που λένε λόγια εις βάρος σου. Γιατί τι λέει ο Χριστός μας? Αν συγχωρέσεις, θα συγχωρεθείς. Ποιο θα συγχωρέσεις? Με αυτό που σου σε αδικεί. Οπότε αυτός που σε αδικεί είναι ο μεγαλύτερος ευεργέτης σου, αν τον συγχωρέσεις. Γιατί? Γιατί σου δίνει το δικαίωμα να πεις, Θεέ μου, είδε την ταπεινωσή μου και τον κόπο μου και άφησε πάση τις αμαρτίες μου. Να, Κύριε, εσύ μου είπες να συγχωρήσω, εγώ τον συγχωρώ. Συγχώρεσε και εσύ τα δικά μου. Και ξέρετε, τα δικά μας είναι πολύ περισσότερα. Σκεφτείτε μια τράπεζα, δεν υπάρχει σήμερα τέτοια τράπεζα, που θα έλεγε το εξής. Αφήνω το χρέος σας, πες ότι έχουμε χρέος 1.000.000 ευρώ στην τράπεζα. Αφήνω το χρέος σου, εάν και εσύ αφήσεις τα χρέη που έχει ο γείτονάς σου σε σένα. Μπορεί να μας χρωστάει 100 ευρώ ο γείτονάς μας. Και λέει η τράπεζα, αν το αφήσεις τα 100 ευρώ, θα σου διαγράψω το 1.000.000. Μας συμφέρει? Τι λέτε? Σίγουρα μας συμφέρει. Αυτό λέει ο Θεός. Αυτό λέει ο Θεός. Συγχώρεσε αυτόν που σου έφταξε, με οποιοδήποτε τρόπο σε αδίκησε, και σου αφήνω και εγώ τα δικά σου, που είναι πάρα πολύ περισσότερα. Και όμως βλέπετε, είναι τόσοι, αν το πούμε έτσι απλά, η αμυαλιά μας, αν το πούμε έτσι. Πάμε κόντρα στο συμφέρον μας και λέμε όχι, τόσες φορές το συγχώρεσα, δεν πάει άλλο. Πώς δεν πάει άλλο? Ο Απόστολος Πέτρος το ερώτησε τον Κύριο, πόσες φορές να συγχωρά, μέχρι 7? Το είπε 76, δηλαδή άπειρες φορές. Θέλεις λοιπόν να ελευθερωθείς
Από τα πάθη αγάπησε την κακοπάθεια, αγάπησε την ταπείνωση. Και ακόμα αγάπησε την εξομολόγηση και τη συγχωρητικότητα. Αγάπησε την ταπεινοφροσύνη, η οποία μας απαλλάσσει από τα ψυχικά πάθη. Και πώς αποκτούμε την ταπεινοφροσύνη? Και εδώ οι Άγιοι Πατέρες είναι πολύ έτσι διαφωτιστικοί. Υπάρχει ένας Άγιος, αυτό το οποίο σας το συνιστώ απερίφραστα, το κάναμε πρόσφατα και στις ομιλίες που κάνουμε εκεί στο μοναστήρι μας, το αναλύσαμε, τα ασκητικά του Αββά Δωροθέου. Μην τρομάζετε από τον τίτλο, είναι για όλους. Και είναι πολύ πρακτικά κείμενα. Λοιπόν, λέει ο Αββάς Δωρόθεος ότι για να φτάσει ο άνθρωπος στην ταπείνωση θα πρέπει να κάνει τρία πράγματα. Ο δρόμος αυτός που οδηγεί στην ταπείνωση περνάει από τρεις διαδικασίες, αν θέλετε. Η πρώτη, να βάλεις τον εαυτό σου κάτω από όλους. Να τοποθετηθείς μόνος σου εσύ και να πεις ότι είμαι ο πιο κατώτερος, ο χειρότερος, ο πιο αμαρτωλός. Μάλιστα ένας Άγιος στη Φιλοκαλία, ο Άγιος Γρηγόριος ο Συναίτης, λέει να βάζεις, λέει, τον εαυτό σου κάτω από όλους τους ανθρώπους, να τον θεωρείς πιο αμαρτωλό, δια την άγνοια. Τι θα πει αυτό? Γιατί δεν ξέρεις τι είναι ο άλλος. Οπότε η ασφάλεια, το σίγουρο είναι να πεις ότι είμαι χειρότερος από τον άλλον, από τον οποιοδήποτε άλλο. Και να ενεργείς αναλόγως, βέβαια, έτσι. Όταν, ας πούμε, πας σε ένα τραπέζι, να πας στα τελευταία θέση, όπως λέει και ο Κύριος στο Ευαγγέλιο. Να μπαίνεις πίσω από όλους, κάτω από όλους. Να κόβεις το θέλημά σου στους άλλους. Να χαίρεσαι να κάνεις υπακοή, εκτός αμαρτίας, βέβαια, πάντα. Αυτό σημαίνει να βάζεις τον εαυτό σου κάτω από όλους. Ο δεύτερος δρόμος που οδηγεί στην ταπείνωση είναι να αγαπήσεις το σωματικό κόπο. Βλέπετε αυτό που λέγαμε προηγουμένως για την άσκηση που μας καθαρίζει από τα σαρκικά πάθη. Δεν μας καθαρίζει μόνο από τα σαρκικά, αλλά και από τα ψυχικά. Γιατί? Γιατί όταν κανείς νηστεύει, αγρυπνεί, έλεγε ένας γέροντας τόρος, η αγρυπνία λέει σπάει κόκαλα. Οι άντρες τους έχετε τύχει σε αγρυπνία στο γεγονός που κρατάει και 10 και 12 ώρες και παραπάνω καμιά φορά. Λοιπόν, σπάει κόκαλα. Δεν αντέχει ο άνθρωπος χωρίς ύπνο για πολλές ώρες. Τι γίνεται? Με την άσκηση ταπεινώνεται η σάρκα, ταπεινώνεται το σώμα. Και επειδή το σώμα επηρεάζει την ψυχή πάρα πολύ, η ψυχή συνδιαμορφώνεται ανάλογα με την κατάσταση του σώματος. Όταν λοιπόν το σώμα είναι ταπεινωμένο με την άσκηση, συνταπεινώνεται και η ψυχή. Το βλέπουμε και στην πράξη. Αν έχεις φάει καλά, έχεις πει καλά, έχεις κοιμηθεί καλά, νιώθεις μια ευρωστία και στο σώμα και έχεις και ένα υψηλό φρόνημα. Ή ένας που είναι καλοντημένος, που κάθεται μέσα σε μια κουρσάρα, ας πούμε, τελευταίο μοντέλο, Mercedes κλπ. Πώς νιώθει? Και πώς νιώθει ένας που πάει ταπεινά με τα ποδαράκια του, έτσι, έχει τα φτωχικά του τα ρουχαλάκια και περπατάει. Πώς νιώθει ένας και πώς νιώθει ο άλλος? Η εξωτερική κατάσταση, η κατάσταση του σώματος, επηρεάζει την ψυχή πάρα πολύ. Γι' αυτό οι Άγιοι λέγανε όλα όσα έχεις να είναι ευτελή, να είναι ταπεινά. Τα ρούχα σου, τα προσωπικά σου αντικείμενα, όλα να είναι φτωχικά. Σε σημείο, λέει, που να τα αφήνεις έξω από το σπίτι σου και να περνάνε τρεις μέρες και να μην τα παίρνει κανένας. Όταν λοιπόν ταπεινώνουμε το σώμα με την άσκηση, συνταπεινώνεται και η ψυχή. Και έτσι οδηγούμαστε στην ταπεινοφροσύνη. Και όταν ο άνθρωπος ταπεινοφρονεί, ελκύει τη χάρη του Θεού. Και είναι η χάρη του Θεού που μας απαλλάσσει από την αμαρτία. Μας καθαρίζει από τα πάθη. Μην νομίζετε ότι με την άσκηση αυτή καθεαυτή καθαριζόμαστε, γιατί μερικοί τα μπερδεύουν λίγο και νομίζουν άμα κάνουν νηστεία, άμα κάνουν αγρυπνία, σώθηκαν. Όχι. Αυτά είναι μέσα. Άλλο τα μέσα και άλλο ο σκοπός. Τα μέσα μας βοηθάνε για να επιτύχουμε το σκοπό. Ο σκοπός ποιος είναι? Ο σκοπός είναι ο Χριστός.
να αγαπήσουμε τον Χριστό, να ενωθούμε τον Χριστό, μην χάσουμε τον σκοπό, χάρη το μέσο. Αλλά για να βρεις τον Χριστό χρειάζονται αυτά τα μέσα. Χρειάζεται και η νηστεία, χρειάζεται και η κακοπάθεια, χρειάζεται και η ταπείνωση και όλα όσα οδηγούν στην ταπείνωση. Ο δεύτερος δρόμος λοιπόν που οδηγεί στην ταπείνωση είναι το να αγαπήσουμε το σωματικό κόπο, την άσκηση. Και ο κόπος αυτός μπορεί να είναι και η εξυπηρέτηση κάποιου. Για να βγεις από τον εαυτό σου, να νοιαστείς για τον άλλον, δεν είναι εύκολο, γιατί πρέπει να βγεις από το βόλεμά σου. Να βλέπετε τώρα εδώ στην πόλη σας, και εγώ το βλέπω και χαίρομαι πάρα πολύ. Έχετε αυτόν τον πολύ ωραίο σύλλογο την Κυριακή και άλλες προσπάθειες υπάρχουν, δεν είναι μόνο αυτό, ιεραποστολικές. Κάποιοι άνθρωποι και ιερείς, οι σεβαστοί πατέρες και λαϊκοί βγαίνουν από το βόλεμά τους για χάρη των υπολείπων. Και νοιάζονται και να βρουν μια αίθουσα και να βρουν κείμενα για να διαδώσουν, φυλάδια να τυπώσουν, να καλέσουν ομιλητές. Όλο αυτό έχει κόπο, Ποιος το κάνει σήμερα? Ποιος νοιάζεται για τον πλησίον, έλεγε ο Άγιος Παΐσιος? Ελάχιστοι. Λοιπόν, αυτός ο κόπος, αυτή η κακοπάθεια, ωφελεί πάρα πολύ πρώτα αυτούς τους ίδιους. Γιατί ελκύωνε με την ταπείνωση τη χάρη του Θεού. Και ο τρίτος δρόμος που οδηγεί στην ταπείνωση είναι η αδιάλειπτη προσευχή, η συνεχής προσευχή, το οποίο είναι κάτι που κι εμείς ίσως δεν το πολυτονίζουμε και στα κατηχητικά μας τα παιδιά, αν και είναι ίσως το σπουδαιότερο πράγμα για το οποίο μας μίλησε ο Κύριος πολλές φορές και μας είπε ότι θα πρέπει αδιάλειπτα να προσευχόμαστε. Και γι' αυτό το σκοπό είχε πει και την γνωστή αυτή παραβολή της χείρας και του άδικου κριτού. Θυμάστε την παραβολή που ήταν ένας κριτής άδικος, δεν απέδιδε τη δικαιοσύνη, πήγαινε η ταλέπορη η χείρα και του λέει: «Σε παρακαλώ, εκδίκησόν με, δώσ' μου το δίκαιο μου δηλαδή, άντε φύγε από εδώ, με σένα θα ασχολούμαι». Επέμενε όμως αυτή, και δεύτερη και τρίτη και δέκατη. Στο τέλος λέει: «Άντε, σε βαρέθηκα, θα στο κάνω και φύγε, μη σε ξαναπροσπώ». Λοιπόν, και λέει ο Χριστός μας τώρα, αν αυτός, λέει, ο άδικος κριτής τελικά υποχώρησε στην επιμονή και έκανε το αίτημα της χείρας, ο Θεός που είναι δίκαιος δεν θα ακούσει τη φωνή μας? Και είναι και όχι μόνο δίκαιος, είναι και πατέρας και μας αγαπάει πάρα πολύ. Λοιπόν, ζητάμε το έλεος αδιάλειπτα. Και αυτό το έλεος που ζητάμε μας κάνει να μοιάζουμε με τους ζητιάνους. Βλέπετε, οι ζητιάνοι είναι ταπεινωμένοι. Μερικοί είναι και πατιώνες, λοιπόν, εντάξει, υπάρχουν και αυτοί, εξεπαγγέλματος. Αλλά αυτοί που είναι έτσι πραγματικά είναι ταπεινωμένοι. Και αυτή η κατάσταση του ζήτουλα, ας πούμε, σε ταπεινώνει. Και μαθαίνεις τι? Να κάνεις κέντρο το Χριστό, να κρεμιάσαι από το Χριστό και να έχεις την ελπίδα σου στο Χριστό. Και να λες: «Θεέ μου, από σένα εξαρτώνται τα πάντα. Αν με ελεήσεις, θα δω καλό. Αν δεν με ελεήσεις, δεν πρόκειται να δω κανένα καλό στη ζωή μου. Κύριε Ιησού Χριστέ, ελεήσό με». Αυτή η αδιάλειπτη προσευχή λοιπόν που μας έχουν παραδώσει οι Άγιοι Πατέρες μας οδηγεί στην ταπείνωση. Προσέξτε, δεν είναι και αυτός σκοπός. Είναι μέσο και η αδιάλειπτη προσευχή. Και δεν είναι αυτή η προσευχή που μας ενώνει με τον Θεό. Είναι η προσευχή, είναι η προετοιμασία για την ένωση. Η ένωση με τον Θεό γίνεται δια του Θεού, δια της χάρητος του Θεού. «Εν το φωτίς όψαμεθα φως». Αλλά για να έρθει το φως θα πρέπει να κάνουμε αυτά που είπαμε και να βάζουμε τον εαυτό μας κάτω από όλους, και όπως έλεγε ο ζυγός ο Συναήτης, και από τους ανθρώπους δια την άγνοια, αλλά προσέξτε τι έλεγε, έτσι πολύ εντυπωσιακό είναι, και από τους δαίμονες, λέει. Μα στάσου πάτε, θα μου πείτε, είμαστε χειρότεροι και από τους δαίμονες? Είμαστε. Ξέρετε γιατί είμαστε? Είμαστε. Γιατί τους κάνουμε υπακοή. Σου λέει: «Κάνε αυτό», σου βάζει το λογισμό του κακό και εσύ πας σαν δούλος και το κάνεις. Άρα είσαι κατώτερος. Και λέει αυτός ο Άγιος, είμαστε, λέει, εσχρότεροι και από όλα τα κτίσματα. Δηλαδή και από τις πέτρες και από τα άχυρα, από τις ακαθαριστές είμαστε πιο αισχροί εμείς. Θα πεις πώς? Αυτό γιατί το λέει ο Άγιος? Διότι, λέει, όλα τα πράγματα που έφτιαξε ο Θεός,
τα κτίσματα, τα υλικά πράγματα, είναι στο καταφύσιν. Είναι στην κατάσταση δηλαδή που τα έφτιαξε ο Θεός. Ενώ εμείς επειδή είμαστε στην αμαρτία, δηλαδή στην αποστασία από τον Θεό, είμαστε στο παραφύσι. Άρα είμαστε πιο ισχροί και από όλα τα κτίσματα. Με τέτοιες σκέψεις λοιπόν και με τέτοια βιώματα που ξεκινούν από αυτές τις σκέψεις, ο άνθρωπος σιγά σιγά μαθαίνει να έχει ένα ταπεινό φρόνημα και να εξορίζει από το βάθος της καρδιάς του την πικρή ρίζα που ο Άγιος Νικόδημος την ονομάζει ίηση. Αυτή είναι η ρίζα που είναι στο βάθος της ψυχής μας και από εκεί ξεκινάνε όλα τα πάθη. Η ίηση είναι η ιδέα ότι είμαστε κάποιον τι, ότι είμαστε κάτι. Και θα πρέπει αυτό το κάτι να το περιφρουρήσουμε. Η περίφημη αξιοπρέπεια. Σου λέμε, μας στήξει την αξιοπρέπειά μας, έτσι, έχουμε και μια αξιοπρέπεια. Έχουμε και μια ιδέα, είμαστε και κάτι τέλος πάντων. Αυτό λέει ο Άγιος πρέπει να φύγει. Αν δεν φύγει αυτό, δεν φεύγει από τον άνθρωπο η υπερηφάνεια, η καινοδοξία, η ανθρωπαρέσκεια, από τα οποία αυτά ξεκινάνε όλα τα υπόλοιπα πάθη. Όλες οι υπόλοιπες δεσμεύσεις, εξαρτήσεις, σκλαβιές. Αν δεν φύγουν αυτά, είμαστε σκλάβοι. Δεν μπορούμε να γίνουμε ελεύθεροι. Βλέπετε, οι Άγιοι είναι τρομερά απλοί και εντυπωσιάζονται οι άνθρωποι και σου λέει πώς είναι έτσι, σαν μικρό παιδάκι λέει είναι, έτσι είναι. Βλέπεις έναν ασκητή και νομίζεις ότι βλέπεις ένα παιδάκι. Και τα παιδάκια νιώθουν πολύ καλά με αυτούς, ξέρετε, γιατί λέει μας μοιάζουν. Ενώ άλλος το καθώς πρέπει έτσι με το ύφος, με το τουπέ, με το κλπ, ξέρετε, το υφάκι που λέμε, είναι αποκρουστικός. Αποκρουστικός. Απαίσιος είναι. Και δεν τον θέλει κανένας κατά βάθος. Και αυτοί που τον κάνουν παρέα, τον κάνουν γιατί έχουν κάποια συμφέροντα, κάποιες επιδιώξεις. Κάτι ελπίζουν να πάρουν από αυτό. Ενώ ο άνθρωπος ο ελευθερωμένος από τα πάθη του είναι προσιτός, είναι αγαπητός σε όλους. Χαίρεσαι να είσαι μαζί του. Γιατί ξέρεις ότι δεν θα σε προσβάλλει, δεν θα σε ταπεινώσει, ο ίδιος ταπεινώνεται. Και μπαίνει κάτω από όλους. Άκουσα ένα συγκλονιστικό σε ένα μοναστήρι, έγινε πριν λίγα χρόνια αυτό. Ήταν μια μοναχή ανυπότακτη. Υπάρχουν και τέτοιες. Οπότε ο γέροντας εκεί της έβαλε ένα κανόνα για να τη βοηθήσει. Οι κανόνες δεν είναι κανόνια για να μας σκοτώσουν, έτσι, ούτε είναι η εκδίκηση που μας κάνει ο πνευματικός. Είναι τα θεραπευτικά μέσα για να κόψουμε τα πάθη μας, για να ταπεινωθούμε βασικά. Γιατί όλα τα πάθη, είπαμε, ξεκινάνε από την ίση, από την υπερηφάνεια, από την ιδεούλα, ότι είμαστε κάτι. Τι της είπε λοιπόν, για αυτό που έκανες και είχε κάνει πολλά κατ' επανάληψη, θα σταθείς στην πόρτα, θα ξαπλώσεις κάτω και θα περάσουν όλες οι μοναχές από πάνω σου. Αυτό είναι πατερικό. Το διαβάζουμε και στον Ευεργετινό. Θα πεις πω, πω την έκανε λιώμα, τη συνέτριψε. Τι έκανε αυτή, λέει δεν μπορώ. Αλήθεια λέει δεν μπορείς. Ναι, λέει δεν μπορώ. Είχε εγωισμό, είχε περηφάνεια. Α, τώρα θα δεις τι λέει. Οπότε ξέρετε τι έκανε. Πήγε ο ίδιος και ξάπλωσε. Ξάπλωσε αυτός και έκανε αυτός τον κανόνα. Και λέει προς, περάστε όλοι από πάνω. Εντάξει, εκεί ήταν και η μάνα του, καλόγρια κι αυτή, και έτσι του λέει, σήκω ρε, σήκω που κάθισε αυτό κάτω. Πήγε έτσι λέει και μη μιλάς. Λοιπόν, καταλάβατε, ταπείνωση του γέροντα. Αυτό σημαίνει ταπείνωση. Αυτό δεν είναι ελεύθερος άνθρωπος. Πραγματικά ελεύθερος άνθρωπος. Αληθινά ελεύθερος άνθρωπος. Είναι μάθημα ελευθερίας αυτό. Θέλεις να ελευθερωθείς, πρέπει να ταπεινωθείς. Λοιπόν, δεν ξέρω αν με υπερεύει την ώρα. Πατέρα, κύριε Αβραάμ, μήπως πρέπει να σταματήσουμε. Δεν έχει περιορισμό η ώρα. Ναι, οι άνθρωποι έχουν και τις δουλειές τους. Εκτός αν να κάνουμε και λίγο συζήτηση. Γιατί εγώ νομίζω τα βασικά σας τα είπα. Δηλαδή, να κάνω μια μικρή σύνοψη για να θυμάστε ίσως κάποια πράγματα. Εκείνο που μας στερεί την ελευθερία είναι η αμαρτία. Έτσι, το πρώτο βασικό. Θέλεις να γίνεις ελεύθερος, πρέπει να φύγει η αμαρτία. Θα πεις, γίνεται να σταματήσουμε να αμαρτάνουμε. Και βέβαια γίνεται. Μερικοί έχουν και αυτό το σλόγγαν, δεν γίνεται λέει να μην αμαρτάνεις. Πώς δεν γίνεται. Αλλήμωνο.
Δυστυχώς υπάρχει και μια αίρεση μεταπατερική θεολογία και κάτι τέτοια, που λένε κάτι τέτοιο. Ότι η αμαρτία λέει είναι μια αστοχία. Με τι να κάνουμε, εντάξει, ρίξαμε, δεν πετύχαμε το στόχο. Όχι, δεν είναι έτσι. Η αμαρτία είναι οντολογικό κακό. Σε σκλαβώνει. Μία αμαρτία, δεν χρειάζεται να κάνεις πολλές. Μία. Είναι αρκετή. Θυμάστε το παράδειγμα που σας είπα με εκείνον που είχε καρφιτσωμένη την αμαρτία στην πλάτη του. Μία αμαρτία ήταν αρκετή για να τον κολλάς. Και μπορούμε να μην αμαρτάνουμε. Το λέει ο Άγιος Άνης ο Θεολόγος. Με τη χάρη του Θεού, λέει, δεν θα αμαρτήσουμε. Και μπορούμε και είμαστε και αδικαιολόγητοι που αμαρτάνουμε. Ξέρετε, εμείς ιδίως που έχουμε πάρει το Άγιο Βάπτισμα, το Άγιο Χρήσμα, το Άγιο Πνεύμα δηλαδή. Και έχουμε όλα τα μέσα, τα θεραπευτικά μέσα στην Εκκλησία μας, τα φυλακτικά των αρετών. Και επιτέλους, αν κάνουμε και μια αμαρτία, έχουμε όλα τα μέσα να θεραπευτούμε, να το συντρίψουμε το διάβολο. Δεν έχει δύναμη ο διάβολος. Καμία δύναμη δεν έχει. Μετά την Σταύρωση και την Ανάσταση του Χριστού μας. Οπότε πρέπει να φύγει η αμαρτία. Και πώς φανερώνεται η αμαρτία, είπαμε, ως παλαιός άνθρωπος, ο κακός εαυτός μας, τα πάθη μας, ως κόσμος, που είναι το ίδιο, η φιλαυτία, φιλαργυρία, φιλιδονία, φιλοδοξία, και ο ίδιος ο διάβολος. Θα πρέπει λοιπόν να νικηθούν αυτοί οι τρεις εχθροί. Και ο τρόπος, είπαμε, είναι η μετάνοια, είναι το κατά Θεόν πένθος, και η κακοπάθεια και η ταπείνωση. Αυτά όλα να τα βάλουμε καλά μέσα μας και να τα βάλουμε σε πράξη. Δεν λέω να γίνουμε ασκητές κορυφαίοι, αλλά όμως να έχουμε αυτή τη διάθεση. Έλεγε ένας Άγιος, σε κάθε τι που κάνεις, λέει, να βάζεις και λίγο κόπο. Για τον Χριστό όμως. Τρως, ας πούμε, ένα πιάτο φαγητό, βγάλε και μια κουταλιά, θα πεις, ενώ θέλω να τη φάω, μην τη φάω αυτή, για χάρη του Χριστού. Και μάλιστα, ας πούμε, 7 ώρες, βγάλε λιγάκι έτσι ένα τέταρτο, λες, αυτό θα δουν για τον Χριστό. Να κάνεις και έναν κόπο μικρό. Πηγαίνανε πάρα πολύ έτσι στον Άγιο Παΐσιο και του λέγανε, πάτερ, έχω πρόβλημα με το παιδί μου, κάνε προσευχή, λέει, θα κάνω, εσύ τι θα κάνεις. Εγώ, λέει, δεν πάω να κάνω τίποτα, λέει, μπορείς, λέει, τι μπορεί. Να κάνεις λίγο κόπο, κάτι, να κόψεις μια αδυναμία σου. Βλέπετε, ο Άγιος Αβράμιος έκανε, μόλις έφυγε η Μαρία, 2 χρόνια εξαφανισμένη και δεν ξέρω που είναι, έκανε τριπλάσιες ασκήσεις. Και είδε ο Θεός τον κόπο του και ελέησε τη Μαρία. Γιατί το παιδί σου είναι εκεί που είναι, έτσι, έχει πάρει το κακό το δρόμο. Πιάνεις τον πάτερ ετάδε, τον πάτερ ετάδε, καλά κάνεις, δεν λέω ότι δεν κάνεις καλά, αλλά κάνει και εσύ κάτι, ώστε να δει ο Θεός το δικό σου κόπο και να ευλογήσει, να ελεήσει το παιδί σου. Αυτό που δεν κάνει, δηλαδή, το παιδί σου, να το κάνεις εσύ γι' αυτό. Και επειδή είμαστε αλλήλων μέλη, είμαστε ο ένας κομμάτι του άλλου, ο κόπος που κάνουμε εμείς ωφελεί και τον άλλον. Και εμάς μας ωφελεί. Διπλή ωφέλεια. Οπότε, ας κάνουμε αυτό το λίγο το μικρό κόπο και για να καθαριστούμε εμείς και για να βοηθήσουμε και τους άλλους να καθαριστούν και να έρθει αυτή η Βασιλεία του Θεού που ποθούμε μέσα μας. Να ζήσουμε τη Βασιλεία του Θεού μέσα μας. Αμήν. Δηλαδή να βασιλέψει, να κυριαρχήσει ο Χριστός. Να είναι βασιλιάς ο Χριστός. Ευχαριστούμε σε Παστέμος Γέροντα. Βέβαια βλέπουμε ότι έχετε τη διάθεση να συνεχίσετε να ακούσετε και κάποιες ερωτήσεις που πιθανόν υπάρχουν μετά από την τόσο πνευματική κοινωνία που κάνετε σήμερα. Κάνετε και ένα μακρινό ταξίδι, είπατε, αλλά η αγάπη σας ζητάει να ακούσουμε και κάποιες ερωτήσεις. Αν δεν έχει κάποιος... Είναι σημαντικές οι ερωτήσεις, γιατί πολλοί μου το λένε και εκ των υστέρων. Πάτε, λέει, είχα και εγώ αυτή την ερώτηση, την έκανε κάποιος άλλος και με κάλυψε. Εγώ ντρεπόμουν να την κάνω. Οπότε βοηθάτε και τους άλλους, αν έχετε κάτι. Και δίνετε και σε μένα αφορμή να πω πράγματα που ενδεχομένως ήθελα να τα πω και δεν μπορώ.